Φίλες και φίλοι, γεια σας. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τον παρεστηγμένο ρυθμό. Ένα θέμα που είναι πολύ αγαπημένο μου εξαιτίας της εκφραστικότητας που έχει αυτός ο ρυθμός, αντίθετα με ό,τι πολλοί πιστεύουν. Ας δούμε όμως τι είναι. Η παρεστηγμένη νότα είναι μια νότα η οποία με τη χρήση μιας τελείας παρατείνεται κατά το ήμιση της αξίας της. Δηλαδή, 1/4 παίρνει μια τελεία και γίνεται 1/4 συν 1/8. Αυτό είναι το τέταρτο παρεστηγμένο. Αυτό όμως αφορά τη σημειογραφία και τη θεωρία. Στην πράξη, ο παρεστηγμένος ρυθμός είναι κάτι πολύ πιο πολύπλοκο και ζωντανό από αυτό και βέβαια εμπεριέχει παραπάνω από μία νότες. Ο παρεστηγμένος ρυθμός λοιπόν είναι ένα ρυθμικό σχήμα το οποίο αποτελείται από μία νότα παρεστηγμένη συν την επόμενη νότα η οποία θα είναι κατά κανόνα το υπόλοιπο της αξίας του επόμενου beat. Για παράδειγμα έχω 1/4 παρεστηγμένο, θα ακολουθήσει 1/8 και έτσι συμπληρώνω τα 2 beat του μέτρου. Ωστόσο, στην πράξη αυτό δεν αρκεί για να έχουμε έναν παρεστηγμένο ρυθμό, διότι αν χτυπήσω 2 νότες σκέτες μόνες τους, μου είναι πολύ δύσκολο να καταλάβω ότι πράγματι πρόκειται για ένα παρεστηγμένο ρυθμό. Θα το καταλάβω από τη διάρκεια των φθόγκων, ωστόσο στην μουσική ερμηνεία περισσότερη σημασία από τη διάρκεια έχει η στιγμή που χτυπάς μια νότα. Για να δούμε λοιπόν. Αυτό είναι ένα παρεστηγμένο με το φθόγκο που ακολουθεί. Δεν είναι και πολύ αντιληπτό. Για να δούμε όμως τι θα γίνει αν προσθέσω και έναν επόμενο φθόγκο. Τώρα βέβαια το παρεστηγμένο είναι απόλυτα αισθητό. Εδώ υπάρχει ένα μυστικό. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε και πρέπει να το έχουμε πάντα στο μυαλό μας είναι ότι η μικρή νότα του παρεστηγμένου ρυθμού, η δεύτερη νότα, δεν συνδέεται με την προηγούμενη νότα, με την νότα δηλαδή που συμπληρώνει, με την παρεστηγμένη νότα, αλλά συνδέεται με την επόμενη. Είναι δηλαδή μία προήγηση προς την επόμενη νότα. Αυτό αποδεικνύεται πολύ εύκολα αν καθυστερήσω λίγο να παίξω τη δεύτερη νότα. Το ρυθμικό σχήμα και πάλι λειτουργεί. Από την εποχή του Μπαρόκ ήδη, στα βιβλία θεωρίας της μουσικής αναφέρονται όλα όσα προείπαμε για το παρεστηγμένο, ωστόσο στα παραδείγματα για το πώς ακριβώς δηλαδή ερμηνεύουμε ένα παρεστηγμένο υπάρχουν πολύ περισσότερες από μία περιπτώσεις. Το παρεστηγμένο θα μπορούσε να σημαίνει τρίηχο ρυθμό ή το παρεστηγμένο θα μπορούσε να γίνει δυσπαρεστηγμένο, αυτό που λέμε overdotting. Μην ξεχνάμε ότι εκείνη την εποχή δεν υπήρχε η σημειογραφία του δυσπαρεστηγμένου ή και του τρισπαρεστηγμένου που έχουμε σήμερα. Σήμερα με τη χρήση του δυσπαρεστηγμένου και του τρισπαρεστηγμένου μας δίνεται η δυνατότητα να υποδηλώσουμε με μεγαλύτερη σαφήνεια πόσο αιχμηρό θέλουμε τον παρεστηγμένο ρυθμό. Ωστόσο εκείνη την εποχή υπήρχε μόνο το απλό παρεστηγμένο. Έχουμε λοιπόν παραδείγματα όπου το παρεστηγμένο εκτελείται περίπου σαν τρίηχο, δηλαδή σε ένα πιο τρυφερό μάλλον περιεχόμενο. Ή έχουμε το πολύ γνωστό παράδειγμα από τον Μπαρόκ, το overdotting, όπου το παρεστηγμένο εκτελείται πολύ αιχμηρό. Δηλαδή η μικρή νότα, η δεύτερη νότα του παρεστηγμένου πηγαίνει πολύ πιο δεξιά και κολλάει πάνω στην επόμενη νότα της οποίας είναι προήγηση. Όπως παραδείγματος χάριν σε αυτό που ονομάζουμε γαλλική εισαγωγή. Και αυτό συμβαίνει απλώς και μόνο διότι η λεγόμενη γαλλική εισαγωγή, η γαλλική ουβερτούρα είναι ένα πολύ δραματικό κομμάτι και χρειάζεται ένταση. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν και το παρεστηγμένο είναι πιο αιχμηρό. Δεν σημαίνει ότι όλα τα παρεστηγμένα είναι ίδια και δεν σημαίνει ότι όλα τα παρεστηγμένα στο Μπαρόκ είναι δυσπαρεστηγμένα. Όχι.
Από νωρίς λοιπόν, από την εποχή του μπαρόκ, φάνηκε ότι το παριστηγμένο έχει μια μεγάλη ποικιλία από ερμηνείες. Επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό δεν ήταν μόνο στο μπαρόκ, αλλά έχει πολύ μεγαλύτερη σχέση και με την κλασική περίοδο και με τη ρομαντική περίοδο από ό,τι νομίζουμε. Όλα αυτά τα πράγματα μεταφέρθηκαν μέσα στη μουσική και πολλά παρέμειναν για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι τον 20ο αιώνα. Για να δούμε λοιπόν όμως όλα αυτά που είπα στην πράξη, ότι δηλαδή το παριστηγμένο δεν είναι ένα αριθμικό σχήμα, ένα μοτίβο το οποίο πρέπει να μετριέται και να παίζεται πάντα ακριβώς, αλλά είναι ουσιαστικά ένα μοτίβο στο οποίο δεν μετράμε, αλλά τοποθετούμε τους φθόγκους εκεί ακριβώς όπου μας επιβάλλει ή μας υποδεικνύει ο χαρακτήρας του κάθε σημείου, του κάθε κομματιού. Ας πάρουμε για παράδειγμα την παθητική του Μπετόβεν, της οποίας το πρώτο πολύ γνωστό αργό μέρος ξεκινάει με το γνωστό μοτίβο με τα παριστηγμένα. Αν παίξω αυτό το πρώτο μέρος με όλα τα παριστηγμένα μετρημένα και ίδια, αυτό θα είναι ένα πράγμα άνευρο, βαρετό, κουραστικό και το σημαντικότερο απ' όλα δεν θα υπογραμμίζει κανένα άλλο από τα στοιχεία της μουσικής, δηλαδή την αρμονία, την ένταση, τη χαλάρωση, το κλείσιμο μιας φράσης, το κρεσέντο, το diminuendo. Ας κάνουμε μια δοκιμή. Μετρημένα. Και τα λοιπά. Αυτός ο τρόπος παίξηματος εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει, γιατί όπως αναφέρεται παντού σε όλες τις πηγές, από το 18ο αιώνα και στο 19ο αιώνα, η μουσική δεν είναι ποτέ τετράγωνη, δεν είναι ποτέ μετρονομική, ποτέ η παρτιτούρα δεν είναι για να παίζεται όπως ακριβώς έχει γραφτεί, αλλά είναι μια λίγο πολύ πιστή απεικόνιση του τι θέλει να πει ο συνθέτης. Ωστόσο ο ρυθμός είναι κάτι ζωντανό, κάτι το οποίο πάλεται και δεν μπαίνει σε χαρτί μιλιμετρέ. Για να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε με την ορθή ερμηνεία, με τη σωστή, με μια πιο εμπνευσμένη αν θέλετε ερμηνεία των παριστηγμένων, να ερμηνεύσουμε αυτό το πρώτο μέρος. Ξεκινώντας, εισαγάγουμε το μοτίβο, χωρίς πολλά. Για να δούμε πόσα παριστηγμένα έχω παίξει μέχρι τώρα. 2? Όχι, έχω παίξει 3. Διότι και το λα ύφεση στο αριστερό χέρι είναι σαν δεύτερη νότα παριστηγμένο. Όταν προηγείται παριστηγμένη παύση, αυτή η μικρή νότα που ακολουθεί είναι και αυτή σαν ένα παριστηγμένο μοτίβο και είναι φυσικά προήγηση της επόμενης νότας. Τα δύο πρώτα λοιπόν τα έπαιξα σχεδόν ίδια μεταξύ τους, εγώ δεν μπορώ να τα παίξω ακριβώς ίδια, αλλά σχεδόν ίδια. Το δεύτερο είναι λίγο πιο αιχμηρό, πηγαίνει λίγο περισσότερο προς τα δεξιά η μικρή νότα, γιατί προχωράμε μέσα στη φράση και ανεβαίνει η ένταση. Το λα ύφεση στο αριστερό χέρι, επειδή ανοίγει το φόρτε, το επόμενο φόρτε, είναι περισσότερο σαν δις παραισθηγμένο, για μεγαλύτερη ένταση. Εμένα δηλαδή δεν μ' αρέσει να παίξω. Είναι. Έχει μια πιο φυσική βαρύτητα η μία νότα προς την άλλη. Ακολουθεί το νόμο της βαρύτητας που την ελκύει. Οι φυσικοί νόμοι νομίζω διέπουν τη μουσική. Και συνεχίζουμε λοιπόν. Εδώ στη δεύτερη φράση λοιπόν που κλείνει, τα παριστηγμένα μου είναι λίγο πιο
λίγο πιο μαλακά, όχι τόσο αιχμηρά. Πλησιάζουν λίγο περισσότερο προς το τρίηχο. Συνεχίζω πάλι με ένταση. Δεύτερη φορά το κλάιμαξ. Με περισσότερη έμφαση το παριστηγμένο. Εδώ λοιπόν που φτάνω στο λυρικό μέρος, στο λυρικό σημείο του μέρους, τα παριστηγμένα διαφοροποιούνται ακόμα περισσότερο και μεταξύ τους αλλά και από τα πρώτα παριστηγμένα. Είναι διαφορετικό να πω αυτό και διαφορετικό να τραγουδήσω τη μελωδία. Ας μην ξεχνάμε ότι η μουσική με όλα τα μέσα που διαθέτει είναι μια αφήγηση. Θα το κάνω λοιπόν και αυτό πιο λυρικά, χωρίς τόσο αιχμηρά παριστηγμένα. Εδώ λοιπόν έχω ήδη δύο στοιχεία. Έχω τη λυρική μελωδία και έχω και την υπόμνηση, την επανάληψη αν θέλετε, του εναρκτήριου μοτίβου που είναι πιο δραματικό. Και τα λοιπά. Βλέπουμε λοιπόν πως τα παριστηγμένα μπορούν να διαφοροποιούνται τόσο πολύ μεταξύ τους, ούτως ώστε να ακολουθούν τη δομή του κομματιού, την πορεία της φράσης, την ένταση, τη χαλάρωση και να τα χρησιμοποιούμε και αυτά ως εκφραστικό μέσο για να αποδώσουμε καλύτερα το χαρακτήρα του κομματιού. Αν παίζαμε αυτά τα παριστηγμένα ίδια, θα ισοπεδώναμε το κομμάτι. Δυστυχώς είναι πολλές οι ερμηνείες που το ισοπεδώνουν. Συνοψίζοντας λοιπόν, θα λέγαμε ότι χρησιμοποιώντας τα παριστηγμένα μπορώ να διηγηθώ καλύτερα την ιστορία που πρέπει να πω, μπορώ να εκφράσω καλύτερα τις εντάσεις και τις χαλαρώσεις του κομματιού. Δημιουργώντας μεγαλύτερη απόσταση μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης νότας του παριστηγμένου, μπορώ να δημιουργήσω έτσι μια στιγμή προσμονής, μια στιγμή καθυστέρησης και προσμονής. Αντίστοιχα, μικραίνοντας την απόσταση της δεύτερης από την τρίτη νότα του παριστηγμένου ρυθμού, μπορώ να δημιουργήσω μεγαλύτερη ένταση, μεγαλύτερη κίνηση και μεγαλύτερη προχώρηση στο κομμάτι. Υπάρχει και το άλλο μεγάλο θέμα για το πώς συνδυάζω παριστηγμένο ρυθμό με τρίηχο ρυθμό ή σε διαφορετικά επίπεδα, σε διαφορετικές φωνές, πώς συνδυάζω τα παριστηγμένα. Αυτό όμως είναι από μόνο του ένα άλλο κεφάλαιο και ίσως αποτελέσει θέμα για ένα επόμενο βίντεο. Ελπίζω να βρήκατε και το σημερινό βίντεο ενδιαφέρον. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο.